Καλησπέρα σας. Για σήμερα σειρά έχει το μάθημα 348 που έχει τον τίτλο «Δεν έχω καμία αιτία για θυμό ή για φόβο, γιατί εσύ με περιβάλλεις και σε κάθε ανάγκη που αντιλαμβάνομαι η χάρη σου μου αρκεί». Και μόνο από τον τίτλο να διαβάσουμε καταλαβαίνουμε τι θέλει να μας πει. Είναι η συνέχεια του χθεσινού μαθήματος, ένα ακόμα μικρό μάθημα που όμως έχει πολλά στοιχεία για να εμβαθύνουμε. Ας το διαβάσουμε πρώτα και μετά θα το αναλύσουμε. Πατέρα, ας θυμηθώ ότι εσύ είσαι εδώ και ότι δεν είμαι μόνος. Με περιβάλλει ατελείωτη αγάπη. Δεν έχω καμία αιτία για οτιδήποτε άλλο, εκτός από την τέλεια ειρήνη και χαρά που μοιράζομαι μαζί σου. Τι λόγο έχω για θυμό ή φόβο? Με περιβάλλει τέλεια ασφάλεια. Μπορώ να φοβηθώ όταν η αιώνια υπόσχεσή σου με συνοδεύει? Με περιβάλλει το τέλειο αναμάρτητο. Τι μπορώ να φοβηθώ όταν εσύ με δημιούργησες με ιερότητα τόσο τέλεια όσο η δική σου? Η χάρη του Θεού αρκεί σε όλα όσα Αυτός θα ήθελε να κάνουμε. Και μόνο αυτό επιλέγουμε να είναι η δική μας βούληση, καθώς και η δική Του. Τι λόγο έχω για θυμό ή φόβο? Αναρωτιέται. Και πράγματι, δεν έχω λόγο για θυμό ή φόβο. Στην ουσία δεν έχω λόγο για φόβο, διότι ο θυμός είναι αποτέλεσμα του φόβου. Και δεν έχουμε λόγο για φόβο επειδή είμαστε άτρωτοι και δεν χρειάζεται να υπερασπιζόμαστε τον εαυτό μας και να διατηρούμε την ατομικότητά μας με το να είμαστε θυμωμένοι, φοβισμένοι από αυτά που κάνουν οι άλλοι σε μας, που νομίζουν ότι κάνουν οι άλλοι σε μας. Όταν το κάνω αυτό, είναι σαν να λέω ότι η χάρη του Θεού δεν είναι επαρκής, δεν μου αρκεί. Αυτό αποτελεί καθαρά θέση του εγώ και έρχεται σε αντίθεση με την εμπειρία που βλέπουμε ότι είχε ο Απόστολος Παύλος όταν του είπε ο Ιησούς «Αρκεί εις εσέ η χάρις μου». Έτσι λοιπόν, κάθε φορά που θυμώνουμε, στην ουσία λέμε στον Ιησού «Η αγάπη σου και η ειρήνη σου δεν μου επαρκούν. Θέλω τη δική μου αγάπη, την ιδιαίτερη και τη δική μου ειρήνη. Δηλαδή θέλω τα πράγματα να γίνονται με το δικό μου τρόπο, όχι με το δικό σου». Όταν συνειδητοποιήσουμε πόσο τρελή είναι αυτή η θέση, τότε είμαστε έτοιμοι να κάνουμε μια άλλη επιλογή, τη δική του. Ο Κεν Βόπνικ λέει ότι ένα πράγμα που κάνουν τα μαθήματα θαυμάτων μοναδικά ανάμεσα στις πνευματικές διδασκαλίες είναι ότι φανερώνουν ότι υπάρχει συγκεκριμένο κίνητρο για το θυμό, το φόβο και την ιδιαιτερότητα. Και ποιο είναι αυτό? Να μην έχουμε επίγνωση της αγάπης του Θεού και γενικά να μην έχουμε ενθύμηση του Θεού. Χρειάζεται λοιπόν να συνειδητοποιήσουμε πόσο πολύ δεν επιλέγουμε τη θέληση του Θεού στην καθημερινή μας ζωή. Λένε κάπου τα μαθήματα, είσαι πολύ ανεκτικός στην περιπλάνηση του νου. Αυτό το όνειρο, η ζωή που ζούμε, μας φαίνεται πολύ πραγματικό εξαιτίας αυτής της περιπλάνησης του νου. Και έτσι είμαστε φοβισμένοι ή θυμωμένοι από τις ιστορίες που δημιουργούμε στο όνειρό μας. Αν θέλω πραγματικά να ξυπνήσω, θα κάνω ένα βήμα πίσω από το όνειρο και θα εκφράσω την προθυμία μου να δω αυτό το όνειρο
με το Άγιο Πνεύμα. Έτσι λοιπόν θα δώσω στο Άγιο Πνεύμα την ευκαιρία να με βοηθήσει να δω ότι αυτό που με έκανε να φοβάμαι ή αυτό που με εξόργησε είναι απλώς ένα όνειρο, μία περιπλάνηση του νου. Διότι αυτό που βλέπω ή βιώνω σε αυτό τον κόσμο προέρχεται από το νου μου. Εγώ το έχω δημιουργήσει μέσω της περιπλάνησης του νου μου και άρα μπορώ να το αλλάξω. Οπότε, κάθε φορά που αισθάνομαι φόβο ή θυμό, πρέπει να το βλέπω σαν ένα σημάδι ότι πρέπει να ηρεμήσω το νου μου και να επιστρέψω στην ειρήνη και στην ασφάλεια του Αγίου Πνεύματος. Μου θυμίζει δηλαδή να σταματήσω να κάνω πραγματικό αυτόν τον κόσμο του διαχωρισμού. Μου θυμίζει να σταματήσω να πιστεύω σε αυτό που δεν συνέβη ποτέ. Η μόνη αλήθεια είναι ότι περιβαλλόμαστε από αγάπη. Περιβαλλόμαστε από τέλεια ασφάλεια. Ας γίνει σκοπός μας να το νιώσουμε αυτό σήμερα, αλλά και κάθε μέρα, και αμέσως θα νιώθουμε μια παρηγοριά μέσα μας. Αμέσως κάτι μέσα μας θα γίνεται πιο απαλό, πιο χαλαρό. Διότι όταν πιστεύουμε σε ένα κόσμο εχθρικό, ξεχνάμε ότι περιβαλλόμαστε από την αγάπη του Θεού και αυτόματα κτίζουμε άμυνες. Όμως η φυσική μας κατάσταση είναι η χάρη. Στη χάρη αναπαυόμαστε. Στη χάρη αισθανόμαστε ο εαυτός μας. Όταν δεν είμαστε σε κατάσταση χάριτος, είμαστε έξω από το φυσικό μας περιβάλλον και δεν λειτουργούμε καλά. Στο κεφάλαιο 7 λέει «Ένας Υιός Θεού είναι ευτυχισμένος μόνο όταν ξέρει ότι είναι μαζί με το Θεό. Αυτό είναι το μόνο περιβάλλον στο οποίο δεν θα νιώθει δυσκολία και κόπο, γιατί εκεί ανήκει. Αυτό είναι επίσης το μόνο περιβάλλον που του αξίζει, γιατί η αξία του είναι πέρα από οτιδήποτε μπορεί να φτιάξει». Αυτά από μένα. Να έχετε μια υπέροχη Κυριακή με ειρήνη και θαύματα. Αμήν.